ο κ. Παπανδρέου όλες αυτές τις ημέρες επαναφέρει διαρκώς το θέμα του δημοψηφίσματος. Ότι πρέπει να γίνει δημοψήφισμα για τη διαπραγμάτευση. Θεωρείτε πρώτον ότι αυτό κάνει καλό στο κίνημα, η επαναφορά του θέματος του δημοψηφίσματος? Και δεύτερον, για ποιο λόγο να γίνει δημοψήφισμα? Προφανώς και κάνει καλό και στο κίνημα. Και ξέρετε, κυρία Μπιζόγλη, είναι ο λόγος ο οποίος ιδρύσαμε το κίνημα. Ο Γιώργος Παπανδρέου πήρε την πρωτοβουλία για να βάλει ένα φρένο στο λαϊκισμό. Ξέρετε, δεν είναι κακό να επιλέγει ο κόσμος για το μέλλον του. Εμείς είμαστε υπέρ της άμεσης δημοκρατίας. Και επειδή τα τελευταία, από το 2009, τα τελευταία 6 χρόνια, όλα τα κόμματα, μηδενός εξαιρουμένου, ίσως μόνο του ΚΚΕ που είχε μια συνεπέστατη στάση, στην οποία εμείς διαφωνούμε. Το ΚΚΕ είναι το μόνο κόμμα το οποίο λέει όχι στην Ευρωζώνη. Εμείς λέμε ναι στην Ευρωζώνη, στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Μπορώ να σας θυμίσω ότι η Νέα Δημοκρατία, είναι εδώ και ο κ. Νεράτης, με τον οποίο έχουμε οικογενειακούς δεσμούς και του εύχομαι και επιτυχία προσωπική, αλλά μπορώ να σας πω ότι ο κ. Σαμαράς έσκησε τα μνημόνια. Ο ΣΥΡΙΖΑ έχει μια πολυγλωσσία και φοβίζει πολύ κόσμο. Εμείς γι' αυτό το λόγο, με την πρωτοβουλία του Γιώργου του Παπανδρέου, ιδρύσαμε το κίνημα. Ναι, είπε προχθές ο κ. Παπανδρέου ότι ήταν αλλά ΣΥΡΙΖΑΕΟς ο κ. Σαμαράς. Εντάξει, εγώ δεν μπορώ να καταλάβω, κυρία Μπιζόγλη, να πάμε σε ένα άλλο θέμα, τον λόγο για τον οποίο, με τι κριτήρια επιλέγονται μνημονιακοί βουλευτές στα ψηφοδέλτια του ΣΥΡΙΖΑ. Αυτό είναι ένα άλλο κομμάτι. Αλλά θέλω να σας πω το εξής. Το κίνημα είναι ο χώρος εκείνος ο οποίος θα αναστήσει τη μεγάλη κεντροαριστερή παράταξη, την οποία την εξέφρασε ο Ανδρέας ο Παπανδρέου από το 1974. Πολύ μεγάλο κομμάτι του ελληνικού λαού ταυτίστηκε με αυτή την προσπάθεια, με ιστορικά στελέχη, τα οποία δεν τρεπόντουσαν να πούν ποιοι είναι και για ποιους αγωνίζονται, τα οποία δεν άλλαξαν το όνομά τους να το κάνουν ΙΑ, να το κάνουν ΔΙΠΑΡ, να το κάνουν οτιδήποτε άλλο. Και γι' αυτό το λόγο εμείς είμαστε σήμερα εδώ για να μπει ένα φρένο στο λαϊκισμό, για να προχωρήσουμε μπροστά, για να στρέψουμε τον κόσμο να δει τα πραγματικά προβλήματα. Ξέρετε, το μεγάλο ατού της προσπάθειας αυτής είναι ότι ο κόσμος έχει καταλάβει ότι πρώτον, νέοι άνθρωποι πρέπει να μπαίνουν στα κοινά. Και όσον αφορά τα ψηφοδέλτια, το 95% αποτελείται από νέα πρόσωπα. Οι νέοι μπορεί να είναι και νέοι στο μυαλό, δεν είναι απαραίτητο να είναι νέοι στην ηλικία. Με νέες ιδέες. Ναι. Το ΠΑΣΟΚ τα 2 τελευταία χρόνια δυστυχώς έχασε τον προσανατολισμό του. Είδαμε μια συντηρητική στροφή. Είδαμε τον κόσμο να λέει για ποιο λόγο να ψηφίσω ΠΑΣΟΚ, πάω κατευθείαν στο Σαμαρά. Αυτό το ακούσαν όλοι. Και γι' αυτό το λόγο πήραμε την πρωτοβουλία να μπούμε στα δύσκολα. Μάλιστα. Και σήμερα το κίνημα εμφανώς μπαίνει στη Βουλή. Θα είναι η έκπληξη, διεκδικούμε την τρίτη εντολή, αλλά πάνω απ' όλα διεκδικούμε να είμαστε το φρένο στον λαϊκισμό.